Υπάρχει ο όρος αυτός στα γερμανικά, η Rückkehr-Illusion, η οποία είναι Rückkehr είναι επιστροφή και Illusion είναι ψευδαίσθηση. Νομίζω ότι όλη η πρώτη γενιά ζούσε με αυτή την ψευδαίσθηση της επιστροφής. Αναγνωρίζω ότι αντλώ από τις δύο πολιτισμούς και μιλάω τις δύο γλώσσες, αλλά από την ένωση των δύο αυτών στοιχείων προκύπτει κάτι άλλο που ξεπερνάει και το ελληνικό και το γερμανικό. Δηλαδή δεν είναι ελληνικό συν γερμανικό, είναι κάτι καινούριο. Η Γερμανία μου, η Ελλάδα μου, αδύνατο να μην αγαπήσεις τη Θεσσαλονίκη, αν θυμάστε, αδύνατο να μην αγαπήσεις την Αθήνα, αδύνατο να μην αγαπήσεις το Λούτβιξμπουργκ ή τη Στουτγκάρδη. Και οι δύο γονείς μου είναι τα παιδιά από Γκάσταμπάιτα. Ήρθανε οι παππούδες και οι γιαγιάδες μου τότε στη Γερμανία, δούλεψαν στην Bosch και σε άλλες μεγάλες εταιρείες της Γερμανίας και οι γονείς μου και οι δύο είναι γεννημένοι Γερμανία και οι δύο όμως Έλληνες.